Και για να περάσουμε όμορφα, είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτή η εκδήλωση του Πάσχα. Κάναμε εκδήλωση τα Χριστούγεννα, κάναμε εκδηλώσεις τις Απόκριες, αλλά αισθάνθηκα ότι αδικούμαστε τη Μεγάλη Εβδομάδα να μην έχουμε μία έτσι καταληκτική εκδήλωση. Νομίζω ότι επειδή αυτή η εβδομάδα είναι τελείως νεκρή, δηλαδή δεν υπάρχουν χαιρετισμοί, δεν υπάρχουν κάτι, είπα να κάνουμε μια εκδήλωση εδώ στο καπί μας, έτσι γιατί η τρίτη ηλικία είναι δεμέλη με τα ήθη και τα έθιμα της Μεγάλης Εβδομάδας και θα ήθελα δηλαδή έτσι να έχουμε στις εκδηλώσεις μας και την εκδήλωση της γιορτές της Μεγάλης Εβδομάδας. Θα ήθελα σε όλους σας να ευχηθώ καλή Μεγάλη Εβδομάδα δηλαδή και καλό Πάσχα. Αν και στα λόγια δεν είμαι πολύ καλή, αλλά θα προσπαθήσω να το ξέρετε αυτό, να περάσετε όσο γίνεται πιο ευλαβικά και όπως το απαιτούν οι μέρες αυτές. Η εκδήλωση είναι καθαρά θρησκευτικού περιεχομένου, με ύμνους και κάλατα αφιερωμένα στη Μεγάλη Εβδομάδα. Μαζί με τις κυρίες, θα σας παρουσιάσω πρώτα το Συμβούλιο. Κοντά μας είναι η κυρία Κρίτσου, ο κύριος Γόγολος, είναι μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΚΑΠΗ και του ΚΕΚΑΔΑ. Είναι ο κύριος Θωμάς Γαλαζούλας, το οποίο το ξέρετε, κάθε μέρα είναι εδώ και κάθε Τετάρτη και χορεύουμε. Η κυρία Λαμπράκη και η κυρία Σοφία Γούλα, η οποία είναι η καινούργια πρόεδρος του ΚΑΠΗ. Απέφυγε η κυρία Λαμπράκη, την ευχαριστούμε θερμά για τα 2,5 χρόνια παρουσίας της. Ελπίζουμε να τα περάσαμε όλοι καλά, να τα περάσατε κι εσείς. Την ευχαριστούμε για αυτό το οποίο προσέφερε στο ΚΑΠΗ. Είναι καλοδεχούμενη σε όλες τις εκδηλώσεις και η άποψή της θα είναι πάντα για μας ένα... Παραμένει μέλος, ναι, αλλά η άποψή της θα είναι για μας πάντα ένα... σεβαστή. Κάποιο με διορθώσει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη χοροδία του Αγίου Αθανασίου, που πάντα όταν την καλώ βρίσκεται εδώ, και την κυρία Μαρία, πώς λέγεστε στο επίθετο? Γουλβή, η οποία έρχεται, θυσιάζει το χρόνο της και έρχεται από το Αγρίνιο σήμερα εδώ, μαζί με την κυρία Βασιλεία, για να ψάλουν μαζί τους ύμνους και τα τροπάρια της Μεγάλης Εβδομάδας. Κάποια άλλη που ξέχασα? Από τις κυρίες, θα ήθελα να ευχαριστήσω και το ΚΑΠΗ, ειδικά όλα τα μέλη, αυτά που το πρωί ήταν εδώ, που φτιάξαμε και στολίσαμε την αίθουσα. Έχουμε πάρα πολλές μέρες που ασχολούμαστε με αυτό το πράγμα. Στολίσαμε την αίθουσα με τα βάγια, την κυρία κάτω από την Τρίφου που μας έφερε τα βάγια. Γεια σε κολυγόρθια, να σε δούμε. Κοιτάξτε, είναι ένα από τα καινούργια μας μέλη, τα οποία κουράστηκα και μου τα έφερε από την Τρίφου, από το Ρίφιο τα βάγια, από τις Παπαδάτες, με το λεωφορείο. Και πήγα εγώ και την πήρα. Είπαμε να μας... Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλες τις γυναίκες που κάναμε το καλάθι σήμερα. Είναι το καλάθι του Λαζάρου, ένα ιστορικό καλάθι, το στολίσαμε όλοι μαζί με τραγούδια και κάλαντα το πρωί και το φέραμε γύρω σε όλη τη γειτονιά μας εδώ και το είδαμε. Και είπαμε τα χρόνια πολλά στη γειτονιά. Το κάναμε λίγο πρόημα, αλλά έτσι γινόταν για να δουν το έργο μας. Στολίσαμε την πόρτα μας, το στεφάνι, έξω το δάφνινο και κάναμε αυτά εδώ, τα οποία εσάς μπορεί να μην σας φαίνονται. Έχουν πάρα πολλή δουλειά, έχουμε 2 μήνες που τα φτιάχνουμε, είναι ζωγραφική με το χέρι, ανεξίτηλο, μπορείτε μετά να το χρησιμοποιήσετε όπου θέλετε ή και να παραμείνει έτσι. Είναι ένα ωραίο ενθύμιο να το έχετε στο σπίτι σας από το ΚΑΠΗ για να μας θυμόστε. Είναι φτιαγμένα από το χέρι μας χειροποίητα που αντέχουν στον χρόνο. Δεν δηλαδή φεύγουν οι ζωγραφιές με το νερό. Για τον καφέ σας και τη ζάχαρη. Όταν θα βάζετε μέσα τη ζάχαρη θα θυμάστε το ΚΑΠΗ. Ευχαριστώ όλες σας. Ευχαριστώ εκ βάθους καρδιάς για αυτή τη μεγάλη προσφορά που χωρίς εσάς εγώ δεν θα έκανα τίποτα αυτές τις μέρες.
Ήμασταν εδώ μέχρι 2 η ώρα το μεσημέρι και το πρωί και απόγευμα και πιάνουμε τα βαζάκια μας. Τώρα, ναι, θα το δώσω τώρα. Θα ήθελα να πάρει το λόγο τώρα η κυρία Πρόεδρος να πει κάτι. Η κυρία Λαμπράκη, εντάξει, τώρα πρώην, εντάξει. Γεια σας και από μένα. Εγώ θα αρχίσω με ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που είστε εδώ και αυτούς που απουσιάζουν. Για τα 2,5 χρόνια που περάσαμε μαζί, για όσα πήρα από εσάς. Γιατί μπορεί να είμαι στο Συμβούλιο, σαν Πρόεδρος και σαν άνθρωπος και πήρα πάρα πολλά. Και σας ευχαριστώ. Με κάνετε πρώτα καλύτερον άνθρωπο. Να είστε καλά που σας γνώρισα. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ πάλι μαζί σας. Θέλω να πω χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση. Το φως της Ανάστασης σας φέρει στην καρδιά μας την ελπίδα και την αγάπη. Και θέλω να σας συστήσω την κυρία Πρόεδρο. Είναι η Σοφία Ιγούλα, είναι νέο παιδί. Έχουμε να πάρουμε πολλά, γιατί από τα παιδιά μας σίγουρα παίρνουμε. Θα είμαστε δίπλα τους, θα περάσουμε πιο καλά ακόμα εδώ μαζί με τη Μαριάνθη, με τον Θωμά και με τα άλλα τα μέλη που δεν είναι εδώ σήμερα. Θα προσπαθήσουμε με τη Ρένα και όλους εδώ, ό,τι καλύτερο για όλους μας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και πάλι. Και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω που είσαστε εδώ. Πρώτη εκδήλωση στο ΚΑΠΕ σαν Πρόεδρος. Ελπίζω από εδώ και πέρα να κάνουμε πολλές εκδηλώσεις, να έρχεστε όλοι να έχουμε τη συμμετοχή που έχουμε σήμερα και ακόμη περισσότερη. Καλή μεγάλη εβδομάδα και καλό Πάσχα σε όλους. Ευχαριστώ. Το τελευταίο Σάββατο πριν από τη Μεγάλη Εβδομάδα είναι το Σάββατο του Λαζάρου. Σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, ο Λάζαρος πέθανε και κυδεύτηκε στη Βιθανία. Ο Χριστός, όταν έμαθε ότι πέθανε ο φίλος του, λυπήθηκε πολύ. 4 μέρες μετά το θάνατο του Λαζάρου, ο Χριστός έφτασε στην πόλη της Βιθανίας και έξω από τον τάφο του φίλου του φώναξε «Λάζαρε, έλα έξω». Ο Λάζαρος αναστήθηκε και όλοι έκλαιγαν από χαρά με το θαύμα που είχε συμβεί. Πού σε Λάζαρε, που είναι η φωνή σου, που σε γύρευε η μάνα κι αδερφή σου. Ήμουνα στη γη βαθιά χωμένος, κι από τους εχθρούς βαλαντωμένος. Βάγια των βαγιών, τρώνε ψάρια των κολλιών, και την άλλη Κυριακή ψήνουν το πακί αρνί. Η τελευταία Κυριακή πριν τη Μεγάλη Εβδομάδα ονομάζεται Κυριακή των Βαΐων. Η Εκκλησία μας την ημέρα αυτή θυμάται τον Χριστό που μπήκε με ένα γαϊδουράκι στην Ιερουσαλήμ, γνωρίζοντας ότι θα ξεκινήσει η εβδομάδα των παθών του. Η Εκκλησία την ημέρα αυτή θυμάται την ιστορία με τον Ιωσήφ τον Πάγκαλο. Ο Ιωσήφ ήταν το 11ο παιδί από τα 12 του Ιακώβ. Ο πατέρας του είχε αδυναμία, με αποτέλεσμα τα μεγαλύτερα αδέλφια του να τον ζηλεύουν. Στην αρχή σκέφτηκαν να τον σκοτώσουν. Μετά όμως αποφάσισαν να τον πουλήσουν ως δούλο σε έναν άρχοντα. Εκεί συκοφαντήθηκε και βρέθηκε στη φυλακή. Επειδή όμως είχε θεϊκά χαρίσματα, όχι μόνο απελευθερώθηκε από τη φυλακή, αλλά διορίστηκε ανώτατος άρχοντας στην Αίγυπτο. Η ιστορία του αθώου Ιωσήφ, που ήταν πιστός στο Θεό και τελικά δικαιώθηκε, θυμίζει τα πάθη και την Ανάσταση του Χριστού. Παράλληλα, η Εκκλησία μας θυμάται το γεγονός της σικιάς που διέταξε ο Χριστός να ξεραθεί με ένα του λόγο. Η σικιά ήταν πλούσια σε φύλλωμα και ομορφιά, όμως δεν είχε καθόλου καρπούς. Ο Χριστός την ξέρανε για να θυμίσει ότι δεν πρέπει να στεκόμαστε στην εξωτερική ομορφιά. Την ημέρα αυτή, η Εκκλησία μας θυμάται την παραβολή των 10 παρθένων και των ταλάτων. Σύμφωνα με την πρώτη, ο Κύριος παρομοίασε τον εαυτό του με τον νυμφίο. 10 παρθένες περίμεναν να τον υποδεχθούν.
Για να τον δουν στο σκοτάδι, κρατούσαν και οι 10 από ένα λιχνάρι. Όμως μόνο οι 5 από αυτές είχαν φροντίσει να πάρουν και επιπλέον λάδι, σε περίπτωση που χρειαστεί. Αυτές οι 5 ήταν οι γνωστικές. Ο νυμφίος ήρθε αργά τη νύχτα. Τότε μια φωνή ακούστηκε να λέει «Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυκτός». Αυτές έτρεξαν για να τον συναντήσουν. Στα λιχνάρια όμως το λάδι είχε καεί. Οι 5 γνωστικές παρθένες έβαλαν το επιπλέον λάδι και πήγαν να τον συναντήσουν. Οι υπόλοιπες 5 όμως έχασαν την ευκαιρία αφού τα λιχνάρια τους ήταν σβηστά. Η παραβολή αυτή μας θυμίζει ότι χρειάζεται να είμαστε γεμάτοι από πίστη και φιλανθρωπία. Τη Μεγάλη Τρίτη η Εκκλησία μας θυμάται τη Μαρία τη Μαγδαληνή, μια αμαρτωλή γυναίκα που άλυψε με μύρο και δάκρυα τα πόδια του Χριστού, ζητώντας συγχώρεση για ό,τι κακό είχε κάνει. Ακούγεται ξανά η ακολουθία του νυμφίου. Στο τέλος της λειτουργίας ψέλνουμε το τροπάριο της Κασιανής, που είναι ένα από τα ωραιότερα τροπάρια της βυζαντινής μουσικής. Νωρίς το απόγευμα, τη Μεγάλη Τετάρτη, ο ιερέας κάνει το μεγάλο ευχέλαιο. Μόλις νυχτώσει, αρχίζει η λειτουργία του μυστικού δείπνου, όπου ο Χριστός κάθισε να φάει στο τραπέζι με τους μαθητές του. Αρχικά τους έπλυνε τα πόδια. Αμέσως μετά τους έδειξε πώς να κοινωνούν με ψωμί και κρασί. Μόνο ο Ιούδας δεν έφαγε μαζί τους, γιατί αποφάσισε να προδώσει τον Χριστό. Το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης όλοι παρακολουθούν την ακολουθία της Σταύρωσης, στην οποία διαβάζονται τα 12 Ευαγγέλια. Η Εκκλησία μας θυμάται τους στρατιώτες που φόρεσαν στο Χριστό ένα κόκκινο μανδύα και ένα στεφάνι από αγκάθια. Του φόρτωσαν το σταυρό στους ώμους του και τον ανέβασαν στο Γολγοθά. Από τη Σταύρωση είναι εμπνευσμένος ο ύμνος «Σήμερον κρεμάται επί ξύλου». Το απόγευμα της Μεγάλης Παρασκευής αρχίζει η ακολουθία του επιταφείου και όταν νυχτώσει γίνεται η περιφορά του, δηλαδή η κηδεία του Χριστού. Ο λαός που ακολουθεί τον επιτάφιο ψάλλει τα εγκόμια της Μεγάλης Παρασκευής «Εγενεέ πάσε» και το «Ω γλυκί μου έαρ», κρατώντας αναμένες λαμπάδες. Σαν ξημερώσει Μεγάλο Σάββατο, οι καμπάνες αρχίζουν να χτυπούν χαρμόσυνα για να αναγγείλουν την πρώτη Ανάσταση. Στα Ιεροσόλυμα, με μαγικό τρόπο ανάβει το καντήλι που βρίσκεται στον τάφο του Χριστού. Ο Ορθόδοξος Πατριάρχης, κρατώντας 33 λαμπάδες, όσα είναι τα χρόνια του Χριστού, μοιράζει το Άγιο Φως στους πιστούς. Στην Ελλάδα, το Άγιο Φως έρχεται με αεροπλάνο από τα Ιεροσόλυμα και τη νύχτα μοιράζεται στους πιστούς. Ξημερώνει η Κυριακή και οι νοικοκύριδες, φίλοι, συγγενείς και γείτονες μαζεύονται για το αναστάσιμο τραπέζι. Όλοι μαζί θα τσουγκρίσουν πάλι τα αυγά πριν ξεκινήσει το φαγητό. Νωρίς το απόγευμα γίνεται στην Εκκλησία η λειτουργία της Αγάπης ή όπως τη λέμε, της Δεύτερης Ανάστασης. Στη λειτουργία αυτή ψέλνουμε το Χριστός Ανέστη πολλές φορές και διαβάζουμε το Αναστάσιμο Ευαγγέλιο σε 12 διαφορετικές γλώσσες. Έτσι θα μαθευτεί σε όλο τον κόσμο ότι ο Χριστός αναστήθηκε. Και τα σκυλιά και τις
εξήλθε εξ ουρανού κι απ' αρχαγγέλους στόμα σώνουν γύρω μου οι πρόσευχες, σώνουν και οι μετάνιες και τον Υιό σου πιάσανε και στο χαρτιά το πάνε και στους Πιλάτου τα σαυλάς εκεί τον τυραννάνε. Χαρτιά, χαρτιά, φτιάσε χαρτιά
Ανάσταση. Πριν η κυρία Ρένα είπε για το όνομα, σε δύο πράγματα θα σταθώ. Στην άλλη ζωή δεν θα έχουμε επώνυμο, το όνομά μας θα είναι Μαρία, Ειρήνη, Κώστας. Γι' αυτό και στα μνημόσυνα εκεί που γράφουν στους δίσκους, δεν πρέπει να γράφουμε ΙΚ το επώνυμο. Το όνομά μας που πήραμε στη βάπτιση, Ιωάννης, Μαρία, Ειρήνη. Δεν έχουμε επώνυμο εκεί, εκεί είμαστε χριστιανοί. Το κάτι άλλο που είπε η κυρία Ρένα, είπε ότι δεν είμαι καλή στα λόγια. Ευχαριστήθηκα που δεν είστε καλοί στα λόγια, γιατί ο Κύριος δεν θέλει λόγια, θέλει πράξη. Στη ζωή μας η πράξη έχει ισχύ. Εκείνοι που λένε πολλά λόγια, συνήθως δεν κάνουν τίποτα. Οπότε, μπράβο σας. Και φαίνεται το έργο σας εδώ. Εγώ έρχομαι για δεύτερη φορά και χαίρομαι, σας αισθάνομαι πολύ οικίες. Μου έρχεται ότι μπαίνω σε ένα περιβάλλον γνωστό. Και αυτό που κάνετε είναι πολύ αξιόλογο έργο. Αφανές έργο και πολύ ωραίο και πολύ πνευματικό. Δηλαδή και στην εκκλησία να πηγαίνετε δεν κάνατε τίποτα περισσότερο. Αυτό που κάνατε εδώ ήταν ένα κήρυγμα. Η ασχολία ένακα της Αναστάσεως πάλι είναι ένα κήρυγμα. Και σέβεστε πάρα πολύ την Ανάσταση. Γιατί αν δεν υπήρχε η Ανάσταση, ματαία η πίστη ημών. Τζάμπα θα ήμασταν χριστιανοί. Και να μην απελπιζόμαστε ποτέ, γιατί πρώτα εγώ είμαστε μεγάλοι άνθρωποι και αρρωσταίνουμε και βαδίζουμε προς την αιωνιότητα. Να ξέρετε, το λέω πολλές φορές και στις κυρίες, ότι έχουμε ένα πατέρα που μας περιμένει. Εδώ κάτω μας απογοητεύουν ο άντρας, η γυναίκα, τα παιδιά, οι πέθαροι. Υπάρχει όμως κάποιος που δεν μας ξεχνάει ποτέ. Αυτό να το έχετε πάει. Εγώ προσπαθώ να το πω στον εαυτό μου, γιατί ο πατέρας αυτός, ό,τι και αν είμαστε, είναι παιδιά του και θα μας πάρει όλους κοντά του. Να έχουμε ελπίδα λοιπόν στην Ανάσταση και θα κάνουμε Ανάσταση όταν πάμε να κοινωνήσουμε. Ανάσταση χωρίς να κοινωνήσουμε δεν χρειάζεται ούτε νηστεία ούτε τίποτα. Να πάρουμε μέσα μας το Θεό. Θα έρθουν πολλές δικαιολογίες να μας πούνε, ξέρεις, δεν είσαι άξιος, είσαι αυτό. Όχι. Επειδή είμαστε ανάξιοι, πρώτα εγώ, γι' αυτό πάμε να κοινωνήσουμε. Κανένας δεν είναι άξιος. Από τη στιγμή που θα πούμε είμαστε άξιοι, είμαστε μηδέν. Τίποτα. Λοιπόν, τώρα θα ακούσουμε τα εικόμια. Ό,τι ξέρετε κι εσείς μπορεί να λέτε. Απλά θα τα πούμε όπως τα ξέρουμε και τα έχουμε μάθει. Στάσεις πρώτη. Πάμε. Η ζωή εν τάφο. Η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στρατιέ εξεπλήττοντο συγκατάβαση δοξάζουσε της γη. Η ζωή συντρίψει
Στάσης τρίτη. Όλοι. Κάθε
το ακροατήριο ότι ο Χριστός δεν υπήρξε και δεν αναστήθηκε. 3 ώρες έβαλε όλα τα επιχειρήματα που είχε. Όταν τελείωσε ρώτησε, θέλει να ρωτήσει κανείς κάτι? Σηκώθηκε ένας επάνω, λέει να έρθω επάνω, ένας προϊστός. Πήγε λοιπόν στο βήμα και είπε, Χριστός Ανέστη. Και όλο το πλήθος, εκείνο που άκουγε επί 3 ώρες, απάντησε με όλη τη δύναμη της ψυχής του, αληθώς Ανέστη. Θα πούμε το Χριστός Ανέστη για να φύγουμε από εδώ με ελπίδα. Χριστός Ανέστη.